εκτίμησή της σε ανθρώπους της τέχνης. Απόψε τιμούμε 3 άτομα που ο καθένας διέπρεψε στην ειδικότητά του. Δεν σας βλέπω τώρα, θα σας δώσω λίγο. Τιμούμε απόψε λοιπόν τον κύριο Κώστα Δημητρίου για τη συνολική του προσφορά στο καλλιτεχνικό και πολιτιστικό γίγνεσθε του τόπου. Ένα μεγάλο κεφάλαιο του θεάτρου και της τηλεόρασης, ο Κώστας Δημητρίου γεννήθηκε στην Πάφο και σπούδασε υποκριτική στην Αθήνα και στο Λονδίνο. Πολλές οι θεατρικές του παραστάσεις και οι τηλεοπτικές του παρουσιάσεις, ενώ έχει συμμετοχή και σε κινηματογραφικές ταινίες. Έχει αφήσει και το καλλιτεχνικό του στίγμα ως σκηνοθέτης. Σκηνοθέτησε 8 ταινίες που απέσπασαν διεθνή βραβεία και διακρίσεις. Όπως δηλώνει ο ίδιος, το χειροκρότημα και η αποδοχή του κόσμου τον κάνουν να αισθάνεται ζωντανός. Ας τον χειροκροτήσουμε λοιπόν από καρδιάς. Και καλούμε το Διευθυντή της Σχολής, κύριο Χρήστο Φορή, να επιδώσει την τιμητική πλακέτα. Νάτος. Το πιο δυνατό σας χειροκρότημα, παρακαλώ. Όπως καταλαβαίνετε, είμαι πολύ συγκινημένη. Ιδιαίτερα, τι έχετε να πείτε, κύριε Κώστα? Για να ευχαριστώ τη σχολή για αυτή την τιμή που μου κάνει και θέλω να σας πω ότι πάντοτε ο ηθοποιός, ο καλλιτέχνης είναι συγκινημένος όταν τιμάται από τους απλούς ανθρώπους, από τους συνανθρώπους του και όχι από τα μεγάλα κρατικά. Πάντως σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Με συγκινεί ιδιαίτερα απόψε που παρακολούθησα τα νέα τα παιδιά, τους μαθητές και θα πω στους γονείς ότι είναι το καλύτερο πράγμα που κάνετε. Πραγματικά έχω συγκινηθεί. Γιατί? Ο χορός, η κίνηση είναι αυτό το πράγμα που κάνει τους ανθρώπους όταν μεγαλώσουν να μπορούν να συμπεριφέρονται, να κινούνται, να δρούν ελεύθερα. Γιατί ο χορός ασκεί το κάθε μέρος του σώματος. Και μπράβο σας που στέλνετε τα παιδιά σας να μάθουν αυτό το άθλημα, να το πω εγώ, αλλά είναι κάτι το οποίο θα βοηθήσει τα παιδιά στη ζωή τους αργότερα. Και εγώ χόρευα όταν ήμουν μικρός. Δεν είχα δασκάλους, αλλά μ' άρεσε πάντοτε ο χορός. Και μπορώ να πω με βοήθησε στο επάγγελμά μου αργότερα. Γιατί αυτό το πράγμα βοηθάει πολύ. Γι' αυτό μπράβο στη σχολή, μπράβο στους δασκάλους και μπράβο στα παιδιά σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ.